Πώς θα αλλάξετε τη ζωή σας στη συνέχεια, θα σας μάθουμε. Ένα σεμινάριο το οποίο θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη Κυριακή στο ξενοδοχείο Holiday Inn. Μαζί μας ο κύριος Χρήστος Σβικουρής, γνωστός στο ευρύτερο κοινό σαν το Godfather. Καλή σας μέρα και καλώς ήρθατε. Καλημέρα σε όλους. Πώς μπορούμε να αλλάξουμε τη ζωή μας τώρα? Μας το λέτε εσείς ότι με ένα σεμινάριο θα είναι εφικτό να απελευθερωθείτε από το στρες, να αυξήσετε την προσωπική σας αυτοπεποίθηση, να φέρετε οικονομική καρποφορία στη ζωή σας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Να καλυτερέψετε το σώμα σας, να αυξήσετε τις επιδόσεις σας στο χώρο εργασίας και πολλά άλλα πράγματα μπορούμε να μάθουμε στο σεμινάριο την ερχόμενη Κυριακή. Σας ακούμε. Πρώτα απ' όλα το σεμινάριο δεν είναι επίδειξη γνώσεων και δεν είναι θεωρία. Είναι workshop, είναι πρακτική εξάσκηση, όπου θα είναι από τις 9:45 το πρωί μέχρι και τις 6, θα έχουμε διάλειμμα για φαγητό. Έτσι, κατά τη διάρκεια αυτή που θα έχουμε αυτό το μεγάλο χρονικό διάστημα, θα μάθουμε μερικές πολύ απλές, σύντομες χρονικά ασκήσεις που φέρνουν άμεσο αποτέλεσμα. Τώρα, το αποτέλεσμα ποιο είναι? Να μπορούμε να ελέγχουμε τα συναισθήματά μας και το πώς αισθανόμαστε στιγμιαία. Δηλαδή, κάποιος που ξυπνάει το πρωί, αν μπορέσει να αισθάνεται τη χαρά ότι θα πάει δουλειά, φυσικά θα αποδώσει και πολύ καλύτερα στον χώρο εργασίας του. Ναι. Αν κάποιος ο οποίος είναι απογοητευμένος από κάτι, είναι θυμωμένος από κάτι, αν μπορεί να ελέγξει αυτό το συναίσθημα του, δηλαδή να βάλει σε λειτουργία τον τέλειο μηχανισμό, το σώμα και το μυαλό μας να δουλεύουν αρμονικά, στιγμιαία, τότε μπορεί φυσικά να ελέγχει την κάθε στιγμή του έτσι ώστε να έχει ένα καλύτερο μέλλον. Και αυτό βοηθάει σε όλους τους παράγοντες της ζωής μας. Αυτά είναι μικρά παραδείγματα για να καταλάβει ότι απευθύνεται σε όλον τον κόσμο. Είτε που έχει κάποιο ψυχολογικό θέμα, είτε θέμα θέλει να πάει καλά στον χώρο εργασίας, για όλα τα θέματα. Λοιπόν, να εστιάσουμε λίγο την προσοχή μας σε ένα θέμα το οποίο αφοράει το βάρος. Λέτε εδώ ότι μπορεί κάποιος να καλυτερέψει το σώμα του και να το βοηθήσει να χάσει βάρος. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Πρώτο, για να χάσει κάποιος βάρος, ο φυσικός τρόπος είναι να κάνει μια δίαιτα. Ναι. Για να κάνεις όμως τη δίαιτα πρέπει να μην έχεις αυτό το temptation ότι μα το θέλω το σοκολατάκι, ας πούμε. Ναι. Επειδή συνήθως ο παραπάνω κόσμος που είναι λίγο υπέρβαρος είναι γιατί τρώει τα λεγόμενα λιξιά, όχι το φαγητό. Ναι, συνέχεια έχει κάτι στο μυαλό. Αν δεν έχεις όμως αυτό το temptation, δηλαδή στιγμιαία το συναίσθημα, αν δεν το έχεις αυτό το συναίσθημα, μπορεί να το ελέγξεις, σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ πρώτα απ' όλα στο να διατηρήσεις αυτή τη σωστή δίαιτα που πρέπει. Και να κόψεις την συνήθεια, μάλλον συνέχεια να θέλεις να τσιμπολογάς λιχουδιές. Ακριβώς. Αυτά είναι προγραμματάκια τα οποία έχουν εγκλωβιστεί μέσα μας που μας λένε αυτό το λατρεύω, αυτό το θέλω, δεν μπορώ να πω όχι. Επιπλέον φυσικά, ο θετικός οραματισμός, δηλαδή αν κάποιος όση δίαιτα και αν κάνει, αν πιστεύει την άποψη που έχει για τον εαυτό του, δηλαδή οι εικόνες που φέρνει και η άποψη που έχουν αυτές οι εικόνες για τον εαυτό του, πώς τον βλέπει στον κόσμο, ότι είναι έτσι, είναι χοντρός, ό,τι και να κάνει, στο τέλος θα παραμείνει χοντρός, όση δίαιτα και αν κάνει. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε, να εκπέμπουμε κάτι διαφορετικό, να πιστεύουμε είμαστε κάτι διαφορετικό, έτσι να εξελιχτούμε. Με λίγα λόγια, είσαι αυτό που κάνεις και γίνεσαι αυτό που σκέφτεσαι πιο τακτικά. Είσαι αυτό που κάνεις και γίνεσαι αυτό που σκέφτεσαι πιο τακτικά. Δηλαδή προκαλούμε τη μοίρα μας με αυτόν τον τρόπο. Αφού τα πάντα είμαστε δημιουργοί. Η εξέλιξή μας εξαρτάται από το τι κάνουμε. Είμαστε δημιουργοί, είμαστε όλοι ικανοί να αλλάξουμε το μέλλον μας βάσει του παρόντος μας. Και το μόνο που έχουμε χειροπιαστό είναι το παρόν. Γι' αυτό, όπως λέμε, αυτές οι ασκήσεις βοηθάνε τον άνθρωπο να κάνει τις σωστές επιλογές και να είναι στο σωστό συναίσθημα την ώρα που κάνει το παρόν του, ό,τι και αν είναι αυτό. Είτε στο οικογενειακό του περιβάλλον, είτε στη δουλειά του, είτε οτιδήποτε. Έχετε παραδείγματα με ανθρώπους που έχουν όντως αλλάξει τη ζωή τους με την βοήθειά σας? Ασφαλώς, και θα τα έχουμε και στο σεμινάριο αυτά τα παραδείγματα. Και πολύ θυμάμαι έναν παιδί το οποίο δεν τον έχω ενημερώσει τώρα που λέμε, γιατί βρεθήκαμε σε μια καφετέρια και μιλούσαμε για άσχετα θέματα. Δεν του ανάφερα τίποτα και ξαφνικά άρχισαν και είχαν κιλά και διερωτήτουν πώς γινόταν. Τι έκαμε? Βασικά του έβαλα κάτι στο μυαλό, μια ιδέα που δεν είχε σχέση με τα κιλά. Ήταν μια ιδέα το ότι αν θέλεις γίνεται και καλύτερα χωρίς να προσπαθείς, χωρίς να του μιλήσω καν για το θέμα του. Είναι όλα στο μυαλό. Εκπέμπουμε κάτι και το εκλαμβάνουμε. Το θέμα είναι τι εκπέμπουμε. Το θέμα είναι τι εκπέμπουμε. Δηλαδή, εσείς λέτε ότι είναι εύκολο να αλλάξουμε τον τρόπο της σκέψης μας ή με αυτόν τον τρόπο αλλάζουμε εμείς οι ίδιοι? Σίγουρα. Επειδή λένε ότι ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Όχι.
Έτσι μας λένε γιατί έτσι μας θέλουν. Έτσι μας προγραμμάτισαν με έναν τρόπο να λειτουργούμε για να μας παίρνουν την ενέργειά μας. Αυτό είναι σίγουρο. Ο άνθρωπος αλλάζει σε μια στιγμή. Πρώτα απ' όλα για να αλλάξει κάποιος χρειάζονται 3 πράγματα. Το πρώτο είναι να θέλει και ξεκινάνε όλα. Το δεύτερο και πάρα πολύ σημαντικό είναι να κάνει κάτι. Take action. Κάνε κάτι. Όχι μόνο θέλω, θέλω και κάνω κάτι. Το τρίτο, που είναι αυτό που θα μάθουμε την Κυριακή, είναι το πώς. Πρέπει να ξέρεις και τον τρόπο. Βέβαια. Γιατί και εγώ θέλω να χτίσω κάτι, έχω τη θέληση, πάω να το κάνω, αλλά δεν ξέρω, δεν μου έδειξε κάποιος τον τρόπο. Αυτά τα 3 είναι τα 3 πράγματα που χρειάζεται κάποιος για να αλλάξει. Και αυτό αλλάζει μέσα σε μια στιγμή. Άμα μάθεις τον τρόπο, έχεις τη θέληση και αφιερώσεις ενέργεια, η αλλαγή είναι σίγουρη. Για όσους θέλετε λοιπόν να αλλάξετε τη ζωή σας τώρα, την Κυριακή την ερχόμενη, 3 Μαρτίου, σας δίνεται η ευκαιρία με το σεμινάριο που θα πραγματοποιηθεί στο ξενοδοχείο Holiday Inn. Τι άλλο πρέπει να ξέρουμε για το σεμινάριο, τι ώρα θα πραγματοποιηθεί, τι ώρα θα αρχίσει? Είναι στις 9:45 μέχρι και τις 6, συμπεριλαμβάνει και φαγητό το μεσημέρι και ποτό, έχουμε και διάλειμμα για καφέ, θα είμαστε μια ωραία μεγάλη παρέα εκεί. Όπως είπα, δεν θα είναι επίδειξη γνώσεων, θα δείξουμε συγκεκριμένες τεχνικές. Έχω πάρει και τηλεφωνήματα από επαγγελματίες ανθρώπους που ασχολούνται με διάφορα θέματα, με αυτά τα θέματα και θα έρθουν να μάθουν και άλλα πράγματα. Ναι. Εδώ θέλω να πω επίσης ότι έχω σπουδάσει ηλεκτρονικούς υπολογιστές, δηλαδή λίγο πολύ πώς δουλεύει το μυαλό μας, και επιπλέον έχω σπουδάσει κλινικός υπνοθεραπευτής. Δεν θα υπνοτίσουμε κόσμο, αλλά οι τεχνικές αυτές προέρχονται από επιστημονικές μελέτες. Δεν είναι κομπογιαννίτικα πράγματα που έχω δημιουργήσει εγώ. Είναι το ζουμί της γνώσης από τόσα χρόνια μελέτης και αφοσίωσης σε αυτό που κάνω. Εμείς ευχόμαστε κάθε επιτυχία στα σεμινάρια αυτά. Αν θέλουν οι φίλοι μας ενημέρωση, έχουμε εδώ τα φυλάδια σας. Μπορούμε να τους δώσουμε το τηλέφωνο για πληροφορίες, το οποίο είναι 705580. Από εκεί και πέρα, αν το θέλετε, μπορείτε. Μας έχει πει ο Χρήστος σήμερα. Γι' αυτό απευθυνθείτε στον αρμόδιο άτομο. Κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε με διαφήμιση και αμέσως μετά με την Κρίστη μας θα σας δείξουμε ασκήσεις για εσάς που θέλετε να βελτιώσετε το σώμα σας. Φύγαμε.